Mustard and Crow. Why do you lie, liar? I'm not a liar. You are lying right now. Sure seems Mia? Stay out of this. I know that you went to corporate. Mia, what the fuck is happening? I know. Εγώ προσωπικά έχω ξαναδουλέψει με τον Νίκο. Στην προηγούμενη του ταινία, στο Inside, είχε άλλες δυσκολίες, ήταν διαφορετικό, δεν είχε διάλογο. Τώρα η ταινία έχει πολύ διάλογο και έπαιζε πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στο πώς θα σταθεί μέσα σε όλη την ταινία. And you did all of this with one hand? Ήρθε πριν από ένα χρόνο λοιπόν ο Νίκος και μας μίλησε για την καινούργια ταινία που ήθελε να κάνει. Ήταν στα γυρίσματα ήδη τότε. Η ταινία ήρθε όντως πριν από ένα χρόνο, δηλαδή τώρα που έχουμε Δεκέμβρη, ναι, νομίζω οι πρώτες κουβέντες με τον Νίκο γίνανε τον προηγούμενο Δεκέμβρη. Και είχαμε κάποιες σκέψεις για το πώς θα διεκπεραιώσουμε αυτό, πώς θα γίνει τρομακτικό. Τα πρώτα session ήταν μαζί με τον Νίκο, έτσι ώστε να κάνουμε λίγο κάποια spotting sessions ουσιαστικά, να μας δώσει αυτός κάποιες οδηγίες σχετικά με το τι πράγματα μπορεί να χρειαστεί να ηχογραφηθούν εδώ πέρα μες στο στούντιο, κάποια Foley, κάποια SFX. Εμείς έπρεπε να συντονιστούμε με τον Νίκο και να δούμε τι χρειαζόμαστε να ηχογραφήσουμε αρχικά για να τελειώσουμε από τις ηχογραφήσεις των αντικειμένων. Τα Foley, τα οποία για όποιον δεν ξέρει είναι ουσιαστικά όλα τα ρεαλιστικά αντικείμενα που μπορεί να βλέπει κάποιος μες στο πλάνο, ποτήρια, μπουκάλια και κλειδιά και ούτω καθεξής. Τα Foley ήταν η καλύτερη στιγμή της ταινίας. Στην ουσία η δημιουργία των Foley είναι να δημιουργήσεις τους φυσικούς ήχους που ανυπαραστά η εικόνα ηχητικά. Οπότε για να το κάνουμε αυτό είχαμε το monitor, βλέπαμε το monitor και είχαμε διαλέξει από πριν κάποια αντικείμενα τα οποία θα χρησιμοποιούσαμε για να αναπαραστήσουμε τους ήχους της εκάστοτε σκηνής. Για παράδειγμα, σε μια σκηνή που τρώνε, είχε κρασιά, είχε πιάτα, ποτήρια, είχε μαχαιροπύρουνα, καρέκλες, όλα αυτά. Οπότε εμείς καθόμασταν μπροστά από το μικρόφωνο και αναπαραστούσαμε αυτούς τους ήχους ούτως ώστε να φανεί ρεαλιστικό. Από τα μπουκάλια, τα νερά, τα πυρούνια, τα κουτάλια δίνουν το σως ουσιαστικά. Είναι αυτό που λέμε το σως για να πουλήσεις το ρεαλισμό μιας ταινίας. Και μόνος να το κάνεις στο σπίτι σου, αυτή η αντίληψη υπάρχει. Οπότε τώρα όλο ακολουθεί. Όταν λοιπόν ο Νίκος ήρθε και μας παρουσίασε την ταινία του πρώτη φορά, με τον Ντέο μας ήρθε κατευθείαν η ιδέα το ότι αυτή η ταινία αξίζει όντως να μιξαριστεί σε 5:1. Θα το συνδυάζαμε με τέτοιο τρόπο, γιατί εξ αρχής γνωρίζαμε ότι θα τα γινόταν σε 5:1 και ότι θα το συνδυάζαμε με τέτοιο τρόπο ώστε να γίνει όλο αυτό σε 5:1, ήταν το game change. Και επειδή πολλοί μπορεί να αναρωτιέστε το τι είναι αυτό το 5:1 που ανέφερα πριν λίγο, είναι ουσιαστικά ένα σύστημα μετάδοσης ήχου, το οποίο κατά βάση μπορείτε να το βρείτε και στα home cinema, που μπορεί να ακούσετε surround ήχο. Είναι δηλαδή περιφερειακός ήχος που δεν τον ακούς απλά από δύο πηγές, δηλαδή αριστερά και δεξιά, το στέρεο που λέμε. 5:1 είναι 5 ηχεία που ουσιαστικά περιβάλλουν τα αυτιά σου και ο ήχος σου σκάει από παντού. Και μεταφράζεται πάρα πολύ καλά αυτό σε κινηματογραφικές αίθουσες, όπου ο ήχος όντως σου σκάει από 360 μοίρες. Είναι λες και βιώνεις την ταινία από μέσα. Όταν βλέπεις μια ταινία θέλεις να τη ζήσεις και με αυτόν τον τρόπο νομίζω το καταφέραμε. Οπότε και ο Νίκος μόλις άκουσε την ιδέα μας αυτή και κατάλαβε περί τίνος πρόκειται το 5:1, ψήθηκε και αυτός κατευθείαν, έτσι τα συμφωνήσαμε και ξεκίνησε τέλη Μαρτίου η διαδικασία εδώ πέρα του να επεξεργαζόμαστε και να μιξάρουμε την ταινία του Νίκου στα Dog Beat Studios. Δηλαδή εδώ φαίνεται σαν να σου έχουν κλείσει τα αυτιά. Δίνεις στο θεατή να καταλάβει ακριβώς πώς νιώθει ο πρωταγωνιστής αυτή τη στιγμή. Πρέπει να καταλάβεις και εσύ ο ίδιος το πώς νιώθει για να το μεταφράσεις στον ήχο. Και εδώ είναι ενδιαφέρον που αρχίζει γίνεται το transition λίγο και με το sound design μαζί, καθώς φεύγουμε από τη σκηνή. Το sound design συνοδεύει ουσιαστικά το transition. Τελειώσαμε με τις ηχογραφήσεις, μας έβαλε αμέσως στα κάποια sound effects και στις ατμόσφαιρες.
ατμόσφαιρες, όπου εκεί πέρα είναι όλο το zoom, καθώς η ατμόσφαιρα είναι αυτή που θα σου κάνει να νιώσεις το συναίσθημα. Άμα δεις μια εικόνα με ένα πολύ σκοτεινό background ήχο, αμέσως σε προειδεάζει ότι κάτι κακό θα γίνει. Οπότε εμείς έπρεπε να κινήσουμε το συναίσθημα με βάση αυτό που είχαμε να αντιμετωπίσουμε και να δημιουργήσουμε μια απειλητική, ας πούμε, ατμόσφαιρα. Μετά προσθέσαμε κάποια SFX από βιβλιοθήκες ήχων που έχουμε εδώ πέρα στο στούντιο. Προχωρήσαμε στο να φτιάξουμε τις ατμόσφαιρες για κάθε σκηνή. Οι ατμόσφαιρες είναι ουσιαστικά η περιβαλλοντική ήχη που μπορεί να ακούσει κάποιος σε ένα δωμάτιο, σε έναν εσωτερικό ή εξωτερικό χώρο. Πράγμα το οποίο ήταν αρκετά απαιτητικό, καθώς έπρεπε όλα αυτά να βγουν σε μορφή 5:1, όπως είπαμε και πριν, δηλαδή περιφερειακός ήχος. Και έπρεπε φυσικά να πουλάει και το ρεαλισμό ο ήχος αυτός. Αυτός είναι και ο ρόλος ουσιαστικά των backgrounds, όπως λέγονται αλλιώς οι ατμόσφαιρες. Οπότε ασχοληθήκαμε περίπου, αν θυμάμαι καλά, γύρω στις 2 εβδομάδες με αυτό το κομμάτι. Ψάξαμε να βρούμε μέσα στις βιβλιοθήκες μας ποιες ατμόσφαιρες ταιριάζουν και πού. Και επειδή φυσικά η ταινία έχει πάρα πολύ μεγάλη ατμοσφαιρικότητα και σαν εικόνα αλλά και σαν ήχος, έπρεπε οι ατμόσφαιρες να είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικές για τον κάθε χώρο και την κάθε σκηνή. Έπαιζαν δηλαδή ρόλο ακόμα και οι ατμόσφαιρες στο πώς ακούγονται και πού ακούγονται. Οπότε ήταν μια πολύ ωραία και δημιουργική διαδικασία παράλληλα. Ήταν το πιο δύσκολο challenge νομίζω σε αυτή την ταινία, καθώς δεν κόβεται ελάχιστα. Υπάρχουν δηλαδή πολύ λίγα transitions από σκηνή Α σε σκηνή Β. Η κάμερα ακολουθεί συνέχεια τους πρωταγωνιστές και όλα τα υπόλοιπα πρέπει να ακολουθούν την κάμερα. Και ο ήχος, οι ατμόσφαιρες, η προσέγγιση στις φωνές, ο χώρος των φωνών και όλα γενικά τα αντικείμενα που απομακρύνονται ή αλλάζουν κατεύθυνση από την κάμερα, πρέπει ο ήχος να ακολουθεί. Και αυτό συμβαίνει σε όλη την ταινία. Για παράδειγμα, σε αυτήν εδώ τη σκηνή, πρέπει να καταλάβεις ότι βρίσκεσαι σε έναν πιο κλειστό χώρο σε σχέση με ένα σαλόνι, είσαι σε ένα δωμάτιο. Πάλι ο ήχος είναι σε όλες τις κατευθύνσεις, και πίσω και μπροστά και δεξιά, όπως δείχνει το χάλο, αλλά είναι πιο στιφός. Δεν συμβαίνουν πολλά. Είναι ένα δωμάτιο, είναι μικρός χώρος. Και μαζί με τα δωμάτια αλλάζει και το mood σιγά σιγά. Κάναμε πάρα πολλούς αυτοματισμούς για να μπορέσουμε να δώσουμε στο θεατή να καταλάβει τη φυσικότητα των κινήσεων. Ενώ παράλληλα μπορεί να έχουμε διάλογο από τους πρωταγωνιστές, έχουμε κι άλλον έναν διάλογο από τη σειρά που βλέπουν οι πρωταγωνιστές. Οπότε και αυτό έχει πολύ ενδιαφέρον στο πώς πρέπει να ισορροπήσεις τις δύο πληροφορίες που είναι φωνή πάνω σε φωνή και παρόλα αυτά να το κρατήσεις ρεαλιστικό, να μην απλά χαμηλώνεις τη μία και αυξάνεις την άλλη. Και από το πουθενά, από εκεί πέρα που όλα είναι καλά, το θέμα είναι ότι με το που σηκωθεί ο πρωταγωνιστής και πάει στην κουζίνα, όλα αλλάζουν. Και πρέπει να καταλάβεις ότι όλα αλλάζουν. Mia? Mia? Τώρα μου αρέσει πάρα πολύ που είμαστε έξω για πρώτη φορά στην ταινία και πρέπει να κάνουμε όλους τους εξωτερικούς ήχους, τα αμάξια που περνάνε, όλα να τα αναπαραστήσουμε ξανά, καθώς και το άνοιγμα της πόρτας τώρα, που είναι... Και εδώ είναι η πρώτη σκηνή δράσης που συμβαίνει ένταση γενικά στην ταινία. Ναι. Και είναι ενδιαφέρον το γεγονός ότι δημιουργήσαμε ένταση χωρίς μουσική. Χωρίς sound design και μουσική. Ναι. Με μια πολύ απειλητική ατμόσφαιρα και τους αγνούς ήχους του αυτοκινήτου. Ναι, γιατί εδώ περιμένεις ότι κάτι θα συμβεί ουσιαστικά. Η σιωπή μερικές φορές και η ηρεμία Φέρνει ένταση. ακριβώς. Και εδώ εντάξει, και το reverb.
παίζει πολύ από καλό το κλαπ, ναι, που έκανε από το ρόλο. Finger. Τα εντιτάραμε και φτάσαμε στην τελική διαδικασία της μίξης για να μπορέσει η ταινία να προωθηθεί και να παίξει σε κινηματογραφικές αίθουσες. Μπόμπα είμαστε νομίζω. Τι άλλο να πω, εντάξει, τι να πω, πάμε παρακάτω.